Έλα, καλησπέρα. Παρουσίαση αναρρόφησης. Πριν σας δείξω τι κάνει, να ξεκαθαρίσουμε 2-3 πραγματάκια. Την πρώτη αναρρόφηση για στερεά, για σκόνη, για πριονίδια, για σκουπίδια, την ανακαλύψανε το 1880 με 1890 ο William E. Ellington, Αμερικανός, όπως και το καταστροφέα. Γιατί με παίρνετε πολύ και μου λέτε ότι αντιγράφεις αυτόν, κάνεις εκείνο. Δεν αντιγράφω κανέναν. Όλα αυτά έχουν ανακαλυφθεί έναν αιώνα πίσω. Ο καταστροφέας είχε ανακαλυφθεί από το 1940-1950, πάλι από Αμερικανός. Τα διαβάζω γιατί δεν τα ξέρω απ' έξω. Από τον Έλμερ Μοτιέ. Οπότε, φιλαράκια μου, σταματήστε τις αμπελοφιλοσοφίες περί αντιγραφών. Εγώ θα σας πω πώς δουλεύουμε. Πρώτα απ' όλα, ευχαριστώ τα παιδιά όλα που δουλέψαμε να κάνουμε έρευνα για να μπορέσουμε να κατασκευάσουμε αυτό που κατασκευάσαμε. Δεύτερον, οι πληροφορίες που συνέλεξα ήταν από πολλές αναρροφήσεις. Από αναρρόφηση πλάτης, από βάκουμ σκούπα, από αναρρόφηση πέλετ, από αναρρόφηση σκόνη στα ξυλουργεία, από τρεχούμενες αναρροφήσεις που κυκλοφορούν για ελιές και καταλήξαμε να το κάνουμε όπως θα το κάνουμε. Θέλετε να δείτε τι έχουμε κάνει? Ελάτε μία εδώ. Και θα σας δείξω ότι τραβάει και πέτρες. Για πέτρες την έχουμε κατασκευάσει. Έχουμε μανία με τις πέτρες, το ξέρετε πολύ καλά. Πάμε να τη δούμε. Αναρρόφηση. Δεν διαφέρει σε εικόνα από τις άλλες αναρροφήσεις. Απλά η διαφορά της είναι ότι είναι διπλού κυκλώματος. Τι, μη ρωτάτε, απλά έχει διπλή κυκλοφορία αέρα εσωτερικά. Τρίτον, ελέγχονται όλα με κλαπέ. Βλέπετε τη σκόνη εδώ, γιατί τραβάω πέτρες. Και θα το δείτε στην παρακάτω. Κλαπέτο που περιορίζει τον αέρα, ώστε να μπορείς να κάνεις, να βγάζει τα φύλλα ή τα κλαδιά, τα ελαφριά, θρηματισμένα εδώ. Εντάξει. Μέσα εδώ δεν είναι απλά μόνο κάνει αναρρόφηση, είναι ζυγισμένη και φτιαγμένη με τέτοια μέταλλα, ώστε να μπορεί να θρηματίζει και κλαδιά. Να μην χαλάει δηλαδή, αν περνάει. Ελιές δεν περνάει. Θα δούμε βιντεάκια παρακάτω, πολύ αναλυτικά. Αυτή η βερσιόν που βγάλαμε τώρα είναι η πρώτη, η πιο οικονομική θεωρώ θα βγει. Τιμές θα σας πω τις επόμενες μέρες, για να έχουμε ακριβή στοιχεία. Περιμένω κάποια δεδομένα στο τι θα βρω από αυτά. Που δουλεύει με το PTO του τρακτέρ, 1600 στροφές περίπου, το τρακτέρ, και με υδραυλικό σύστημα για να κάνει το κοσκίνισμα. Το ίδιο το μηχάνημα, δηλαδή το ίδιο το καζάκι, το μπλε που βλέπετε, θα μπορεί να τοποθετείτε πάνω σε βενζινοκίνητο κινητήρα, ώστε να γίνεται αυτόνομο. Αυτό είναι μια χαμηλότερη έξοδο γιατί δεν χρειαζόμαστε τον κινητήρα. Έχουμε την υποδύναμη του τρακτέρ. Οπότε είναι και βενζινοκίνητη η ίδια και δουλεύει και με το τρακτέρ. Ελάτε από εδώ. Επειδή θα με ρωτήσετε διάφορα. Με τι παροχή τραβάει και πόσα μέτρα. Αυτή τη στιγμή τα πειράματα που έχουμε κάνει τις πρώτες δοκιμές έχουμε κάνει με 140 λάστιχο με μήκος έως 5,5